Το δοκίμασαν και πίστηκαν. Σε έρευνα που πραγματοποιήθηκε, μία στις δύο Ελληνίδες θα άλλαζε το σαμπουάν της με Ultrex για γυναίκες. Εσείς?グッドアイデアとは困った誰かを笑顔にすること。私たちの製品にはいつもグッドアイデアが入っています。 3M。 Τώρα με το WhatsApp, ποιος σε πιάνει? Γιατί τώρα που το Call Them All 600 plus 600 SMS διπλασιάστηκε, έχεις 1200 λεπτά ομιλίας και βίντεο κλήσεων και 1200 SMS προς όλο τον κόσμο του WhatsApp. Με τόσο μεγάλη παρέα, όλα είναι δυνατά. Έλα και εσύ στον κόσμο του WhatsApp, κρατώντας το αριθμό σου. Εύκολα, στο δίκτυο καταστημάτων Κοσμοτέ.